Φίλοι μου, γεια σας, είμαι ο Κώστας Μαδούρος και σήμερα θα κάνουμε παρουσίαση των πλαστικών πτερυγίων της εταιρείας X-Dive Pro. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με το άνοιγμα της συσκευασίας. Έτσι είναι όπως έρχεται κατά την αγορά. Και ορίστε το πτερίγιο. Λοιπόν, το μοντέλο αυτό είναι το Phantom Soft, είναι καινούριο στην αγορά, το βλέπουμε εδώ, από πίσω. Παρατηρούμε εδώ πέρα, έχει κάποια κανάλια διαφυγής του νερού. Το υλικό κατασκευής είναι το πολυμερισμένο πολυπροπυλένιο. Το μήκος της λεπίδας είναι 78 πόντι και το πλάτος είναι 22, όσο δηλαδή είναι και η πλειοψηφία των πτερυγίων. Βλέπουμε εδώ πέρα πίσω στο πέλμα ότι υπάρχει αυτό το πλαστικό το οποίο βοηθάει στο να μένει σωστά η φόρμα του πέλματος κατά την αποθήκευση. Επίσης παρατηρούμε ότι διαθέτει αποσπόμενες λεπίδες, κάτι που σημαίνει ότι αν εμένα μου χαλάσει για κάποιο λόγο το πτερίγιο, μπορώ να πάρω άλλη και να την αντικαταστήσω εύκολα με τις οδηγίες που γράφει στο κουτί. Και για να δούμε τώρα το εύρος κίνησης της πεδιλιάς. Λοιπόν, το πέδιλο δουλεύει από εδώ έως εδώ, είναι αυτή η κίνηση. Δηλαδή περίπου μέχρι τη μέση, εκεί που τελειώνουν τα παρατροπίδια, που είναι και το πρέπον. Έχει καλή ανταπόκριση. Λοιπόν, είδαμε τα χαρακτηριστικά της λειτουργίας του πτερυγίου Phantom Soft της εταιρείας X-Dive Pro. Ευχαριστώ πολύ που είδατε το βίντεο αυτό. Αν θέλετε κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου και γράψτε μου στα σχόλια ποιο θέλετε να είναι το επόμενο βίντεο που θα παρουσιάσω. Ραντεβού την επόμενη εβδομάδα.